Το πρόγραμμα Creative Community Leaders ξεκίνησε ως μια ιδέα. Αυτό που ουσιαστικά φαινόταν ως εμπόδιο ήταν πως μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία η οποία ασχολείται με τη δημιουργική οικονομία θα μπορούσε να δημιουργήσει δημιουργικά εργαστήρια για τον προσφυγικό πληθυσμό της Θεσσαλονίκης. Κάποιος συμμετέχοντας στο πρόγραμμα είχε την ευκαιρία να χρησιμοποιήσει τη δημιουργικότητά του, να μάθει να φτιάχνει πράγματα, να μάθει να επιλύει προβλήματα, να μάθει να συνεργάζεται, να μάθει να μαθαίνει και να μάθει να λειτουργεί στο πλαίσιο μιας ομάδος διεθνούς. Όλα αυτά έχουν στόχο ουσιαστικά την ενεργή συμμετοχή και την ενεργή επικοινωνία ανάμεσα στους ανθρώπους που συμμετέχουν, είτε αυτοί είναι άτομα της προσφυγικής κοινότητας, είτε αυτοί είναι άτομα που κατοικούν στη Θεσσαλονίκη μόνιμα. Ναι, γιατί γενικά απευθυνόμαστε σε όλους, χωρίς καμία διάκριση σε χώρα, εθνικότητα, θρησκεία, φύλο, φυλή, ηλικία. Προσπαθούμε να μην διαχωρίζουμε και να μην κοιτάμε τους ανθρώπους βάσει του από πού προέρχονται και το γιατί είναι στην Θεσσαλονίκη αυτή τη στιγμή, αλλά ως οντότητες που θέλουν να εκπαιδευτούν και να εξελιχθούν. Τους δίνουμε μία διέξοδο, ταυτόχρονα πέρα από μια απλή απασχόληση και με κάποια απόκτηση μιας δεξιότητας, ώστε να μπορέσουν αργότερα να πάρουν το ερέθισμα από εδώ και να την αξιοποιήσουν περισσότερο.
Ήταν μια ωραία βραδιά που ακόμα και οι ενήλικες κατάφεραν να ηρεμήσουν και να δημιουργήσουν χάρτινες κατασκευές. Σήμερα φτιάξαμε μια κουκουβάγη τρισδιάστατη που χειρίζεται και το κεφάλι της. Συνήθως αυτές τις κατασκευές τις φτιάχνουν παιδιά. Σήμερα δημιουργήσαν οι μεγάλοι. Αυτό που θεωρείται πολύ σημαντικό είναι ότι είχαμε την ευκαιρία να συνεργαστούμε με πολλούς Έλληνες δημιουργούς, με πολλούς εκπαιδευτές ενηλίκων και εισηγητές που αφιλοκερδώς πρόσφεραν τις υπηρεσίες τους και τις γνώσεις τους, θέλοντας και αυτοί να βάλουν το δικό τους λιθαράκι σε όλο αυτό που λέμε προσφυγική κρίση. Σήμερα πέρασα υπέροχα. Η αλήθεια είναι ότι είχα άγχος στην αρχή γιατί δεν ήξερα αν θα έχω συμμετοχή και αν θα τους αρέσουν. Και τελικά το εργαστήριο που κάναμε upcycling ήταν τέλειο. Βλέπω τα παιδιά το ευχαριστήθηκαν πάρα πολύ. Ήθελα να κάνουν όλες τις κατασκευές και όχι μόνο αυτές που είχαν προτείνει στην αρχή να κάνουν μία ή δύο. Και πιστεύω ότι θα τις συνεχίσουν να τα κάνουν και στα σπίτια τους όλες αυτές τις ωραίες καλλιτεχνικές δραστηριότητες που κάναμε σήμερα. Πίσω από την υλοποίηση του όλου προγράμματος υπάρχει μια ομάδα εθελοντών, η οποία είναι καταρτισμένη και εκπαιδευμένη στο πώς θα συμπεριφέρεται σε διεθνείς πολίτες, στο πώς θα συμπεριφέρεται συγκεκριμένα στην ομάδα στόχου που είναι οι πρόσφυγες και οι μετανάστες, αλλά και πώς θα μπορέσει να βοηθήσει την αλληλεπίδραση όλων αυτών με τους Έλληνες συμμετέχοντες. Οποιοςδήποτε προσφέρει φιλοκερδώς τις υπηρεσίες του και μπορεί να κάνει, να συμβάλλει στο όλο έργο που γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι σημαντική. Γεια σας, είμαι ο Χαμέντ από το Intersos. Ο Intersos είναι ιταλική οργάνωση που κάνει ανθρωπιστική δουλειά και εδώ στην Ελλάδα από πριν 1,5 χρόνο έχουμε δράσει με τους πρόσφυγες και χαίρομαι πάρα πολύ που γνώρισα Creativity και δραστηριότητες που κάνουμε με Creativity έχουν πάντα πολύ καλή επιτυχία και σήμερα έχουμε ευτυχώς πολύ κόσμο και βλέπω που περνάνε μια χαρά.
με τα σεμινάρια αυτά ξεφεύγουν από την καθημερινότητα, που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά για όλο τον κόσμο. Στο σεμινάριο που κάναμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη λειτουργία της, τη δομή της και την ευρωπαϊκή ιδιότητα, υπήρξαν πολλά ξαφνιάσματα όταν άκουσαν ότι η έδρα του Ευρωκοινοβουλίου δεν βρίσκεται στη Γερμανία, αλλά στις Βρυξέλλες, ένα πολύ μικρότερο κρατήδιο. Όταν άκουσαν για τις εξελίξεις αποχώρησης της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά καθώς κατάλαβαν ότι ισχυρότερο κίνητρο των κρατών μελών είναι η ελευθερία της μετακίνησης.